Viv Cherry και σε blue καπνίζω watermelon. Τα έχω γαμίσει στη μάνα. Καλημέρα. Γενικά μου αρέσουν τα γαλακτοκομικά. Και σε τσιγάρο άμα καπνίσω, θα καπνίσω καρέλια χρυσή. Καλημέρα! Μ' αρέσει να καπνίζω. Όχι, δεν χαϊδεύτηκα σήμερα. Καρέλια ή κανένα καρέλια slim. Τράκα από κανέναν αυτή. Καπνίζω από, αν όχι έκτη δημοτικού, πρώτη γυμνασίου σίγουρα. Τσιγάρο κάπνισα όταν έφυγα φοιτήτρια. Γενικά δεν κάπνιζα όταν ήμουν μικρή. Όταν έφυγα φοιτήτρια όμως, μαλακά. Τον καπνό, τον καρέλια του λευκό. Πολλά λεφτά. Καλημέρα. Τώρα καπνίζω πάρα πολύ τερέα. Όλα μου τα λεφτά πάνε στα τερέα. Χαζέψει λογικά, θα γράψει. Είμαι ελεύθερη από δικιά μου επιλογή, γιατί δεν έχω χρόνο γενικά αυτή τη στιγμή και υπομονή και δεν εμπιστεύομαι κιόλας. Δεν εμπιστεύομαι. Μπορεί να είσαι ο πιο έμπιστος άνθρωπος που θα μπορούσα να γνωρίσω, να μου πεις ότι είμαι στο σπίτι. Δεν θα σε πιστέψω ότι είσαι στο σπίτι, να ξέρεις. Είμαι ηχθής. Κίκι! Γιατί άλλαξε όνομα. Ναι, γενικά. Δεν θα σε πιστέψω. Όχι επειδή μου φταίς εσύ. Δεν έχει να κάνει με δικούς μου πρώην, έχει να κάνει γενικά με τη φάση των σχέσεων. Και από φίλες μου που μπορεί να βλέπω και από celebrities, ξέρω. Κίκης. Γι' αυτό. Από μεγάλους ανθρώπους που χωρίζουν στα 50, ξέρω. Από 30 που χωρίζουν πάλι.